κοιτάζεις τα κρίματα μην τυράς και μην τα λογαριάζεις. Η φία των κατοίκων ήθελαν να ξεχάσουν τον εφιάλτη της κατοχής, αλλά και τον εφιάλτη που ζούσαν, γιατί εμείς εκείνα τα χρόνια μέχρι το 50 ήμασταν σε εμφύλιο πόλεμο. Κανένας δεν ήθελε να ακούσει αυτή την τόσο επώδυνη μαρτυρία. Μόνος λοιπόν δεν μιλούσαν για πολλά χρόνια, γιατί κανένας δεν ήθελε να ακούσει. Ήταν αδύνατο να μπορέσουν να μεταβιβάσουν τη δική τους εμπειρία. Να σας πω και κάτι, περισσότεροι δεν πίστευαν σε αυτά τα οποία έλεγαν. Πώς ονομάζεστε? Νίνα Νεγρίν. Θα μας πείτε πού γεννηθήκατε? Στα Ιωάννα. Και τον πρώτο καιρό που ήρθαμε στα Ιωάννα και αρχίσαμε τη ζωή πάλι όπως και χορέψαμε και τραγουδήσαμε. Στο Μόλο γινόταν χαλασμός αφού έλεγαν εδώ οι χριστιανοί τι διάλο, αυτοί οι Εβραίοι έχασαν τόσο κόσμο, τρελοί είναι και έρχονται και χορεύουν και τραγουδάν και κάνουν. Σαν να μην συνέβη τίποτα ήμασταν τον πρώτο καιρό που ήρθαμε. Χαρήκαμε τόσο πολύ που ελευθερωθήκαμε, που δεν σκεπτόμασταν τίποτα, ούτε αν πέθαναν τα αδέρφια μας, ούτε αν πέθανε ο πατέρας και η μάνα μας και η γιαγιά μας και ο παππούς μας και όλοι. Τόσο πολύ είχαμε τελείως, δηλαδή, αποβλακωθεί. Τι να πω, δεν ξέρω πώς ήταν. Κανένας δεν ήθελε να ακούσει αυτή την τόσο επώδυνη μαρτυρία. Μόνος λοιπόν δεν μιλούσαν για πολλά χρόνια, γιατί κανένας δεν ήθελε να ακούσει. Ήταν αδύνατο να μπορέσουν να μεταβιβάσουν τη δική τους εμπειρία. Να σας πω και κάτι, περισσότεροι δεν πίστευαν σε αυτά τα οποία έλεγαν. Και χορέψαμε και τραγουδήσαμε. Στο Μόλο γινόταν χαλασμός αφού έλεγαν εδώ οι χριστιανοί τι διάλο, αυτοί οι Εβραίοι έχασαν τόσο κόσμο. Τρελοί είναι και έρχονται και χορεύουν και τραγουδάνε και κάνουν.